Όχι, δεν έχω έρθει από εδώ. Έτσι, γιατί έχω και ένα πιο λεπτομερή χάρτη. Ωραία. Μπήκαμε στο χωματόδρομο, έτσι, Αγία Άννα. Μάλλον αυτός εδώ πέρα σταματάει από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, κάτσε. Μπήκαμε από εδώ, έτσι, από το γεράκι. Σωστός. Ανεβήκαμε πάνω. Και φτάσαμε μάλλον εδώ που φύγαμε ευθεία κάτω. Εκεί βγαίναμε έμπαρο. Έτσι. Πού είναι η ασφάλτος? Η ασφάλτος εδώ, εδώ μάλλον, ναι. Αυτή εδώ πρέπει να είναι. Ναι. Αυτή. Ναι. Η καμινάκι. Εδώ είμαστε στο σταυροδρόμι δηλαδή. Εδώ είμαστε στο σταυροδρόμι που μάλλον πήραμε αριστερά. Και εδώ που είναι. Α, οπότε εδώ είμαστε δηλαδή κάπου εδώ, κάπου εδώ, ναι. Νομίζω αυτό, μένουμε στον οικειοδρόμο αυτό. Αυτά καταλήγουν σε κάτι. Ναι, έτσι νομίζω. Αυτά εδώ πέρα που φεύγουν αριστερά, μάλλον εδώ κάπου, το ένα καταλήγει σε τίποτα, σταματάει και το άλλο πάει εδώ σε ένα καταφύγιο του εαυτό. Οπότε το επόμενο πολύ είναι το καταφύγι. Ναι. Έχει σώσει εδώ και μετά γυρίζουμε από εδώ και πάμε. Μάλλον. Ο Μαλός που είναι? Α, για να φτάσουμε Μαλό πρέπει να Μαλός. πάμε έτσι κι αλλιώς εδώ. Ναι. Α, οπότε πρέπει να φύγουμε. Ναι, εντάξει. Πιστεύω ότι πάμε καλά, Κώστα, δες. Πρέπει να φύγουμε έτσι κι αλλιώς προς τα πίσω, δυτικά δηλαδή, για να ξαναγυρίσουμε από μέσα. Ναι, κάπως έτσι. Πάμε. Καλά, οπότε ακόμα και ζοριζόμαστε και είμαστε άσφαλτο. Ναι ρε παιδάκι, μετά. Γέμισες εσύ? Τι? Έχεις γεμίσει? Κι εγώ. Εντάξει, τώρα 20 χιλιόμετρα χωματόδρομο δεν πιστεύω να αντιστοιχούν με 300 χιλιόμετρα άσφαλτο. Εντάξει, και περισσότερο στο χώμα.